σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι της Κοζαλίας. Θα μιλήσουμε για λαιμόκομψη ριγλάν. Είτε μπλουζάκι, είτε ζακετούλα, είτε πολοβεράκι. Πώς θα κάνουμε αυτή εδώ λαιμόκομψη ώστε να είναι η πλάτη στην ίσια γραμμή και ο λαιμός να μην μας πνίγει, να μην μας τραβάει προς τα πίσω. Και εδώ θα έχουμε εμείς τα μανίκια μας. Να το βάλουμε λίγο με μαρκαδόρο να φανεί. Υπάρχουν καταρχήν πολλοί τρόποι για να το κάνεις αυτό και διάφοροι τρόποι. Εγώ να σας δείξω ένα τρόπο το οποίο μου έχει δείξει η γιαγιά μου, το πώς μπορούμε να σχηματίσουμε μια λαιμόκομψη και να κάνουμε και το μανίκι μας σε μονοκόμματη μορφή. Θα ξεκινήσουμε από τον αριθμό πόντων. Πόσους πόντους θα χρειαστείτε εσείς για το λαιμό. Και μετά θα κοιτάξουμε πόσες σειρές εδώ θα αφήσουμε για να κατεβεί λίγο το μπροστινό μέρος. Πάμε να δούμε τώρα εδώ. Ας πούμε ότι αυτό εδώ είναι το λάστιχό μας ή ο λαιμός μας, το οποίο το λαιμό αυτό θα το μοιράσουμε για 4 μέρη και θα ξεκινήσουμε εμείς. Εξαρτάται πόσους πόντους βάζετε εσείς, πείτε ή 100 ή 80 ή 72 που μου ζήτησε μια φίλη Αφροδίτη να της το βγάλω, και θα προσπαθήσω εγώ με το πιο απλό τρόπο να το δείξω, να το ζωγραφίσω, να το εξηγήσω και μπορεί και λίγο να πλέξω. Εμείς θα ξεκινήσουμε 72 πόντους. Εδώ το σύνολο είναι 72. Τώρα κοιτάμε στη ριγλάν εδώ πόσους πόντους εσείς χρησιμοποιείτε. Αυτό μπορεί να είναι από 1 πόντο, μπορεί να είναι 2, μπορεί να είναι 3, μπορεί να είναι και 5, 6 και 8 και μια κοτσίδα ολόκληρη και ένα σχέδιο. Αυτό είναι η δικιά σας επιλογή. Το νόημα είναι εδώ ότι εμείς θα προσθέσουμε όλους αυτούς τους πόντους. Στην δικιά μου περίπτωση είναι 1, 2, 3, 4 και θα αφαιρέσουμε το σύνολο των πόντων από το ριγλάν, από το αρχικό σύνολο πόντων. Πόσους βάλαμε? Βάλαμε 72 μείον 4, άρα είμαστε 68. Τώρα εσείς, άμα έχετε εσείς 3 πόντους, 3, 3, 3, 3, 3, 4, 12, 72 μείον 12 είναι 60, άρα θα ξεκινήσετε εσείς από τους 60 πόντους. Αυτούς τους 60 πόντους θα διαρρέσετε δια 3. Εμείς έχουμε τώρα 68. 68 διαρρούμε δια 3. Διαρρούμε δια 3 μέρη. Διαρρούμε το πίσω μέρος, το μπρος μέρος και ένα μέρος αφήνουμε για τα μανίκια. 68 δια 3 θα μας βγάλει περίπου 22 και 7. Οπότε είμαστε περίπου στους 22 πόντους. Τώρα εμείς θα βάλουμε 22 πίσω, 22 μπροστά, άρα έχουμε 44. 44. 68 για να βγάλουμε 44 θα μας μείνουν 24. 24 είναι αυτά τα 2 μανίκια συνολικά. 24 δια 2 μανίκια μας βγαίνουν 12. Άρα θα βάλουμε 12 εδώ και φαίνεται 12 εδώ. Τώρα για να σχηματίσουμε εδώ τη λαιμόκομψη πιο χαμηλά, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να πλέξουμε περισσότερες σειρές το πίσω μέρος. Πρέπει να αποφασίσουμε πόσες σειρές θα χρειαστούμε να πλέξουμε περισσότερα και από εκεί και πέρα εξαρτάται το πώς θα το πλέξουμε περισσότερα. Εμείς θα πηγαίνουμε πέρα δότε, πέρα δότε, πέρα δότε. Θα πλέκουμε εμείς το πίσω μέρος και δεν θα πλέκουμε καθόλου το μπροστινό. Πείτε ότι εδώ σε μας πρέπει ο λαιμός κάτω, το μπροστινό μέρος πρέπει να κατεβεί 6 σειρές.
6 σειρές. Αυτό σημαίνει πέρα δότε 2, πέρα δότε 2 και πέρα δότε 2. Άρα 3 φορές 3 πέρα δότε πρέπει να κάνουμε. Εμείς να κάνουμε εδώ αυτή τη δουλειά. Πέρα δότε 1, πέρα δότε 2, πέρα δότε 3. 3 φορές να κάνουμε πέρα δότε. Γιατί επιμένω στις 3 φορές, όχι 6. 3 φορές θα μετρήσουμε πώς θα κάνουμε πέρα δότε. Γιατί αυτές τις 3 φορές εμείς θα τις αφαιρέσουμε από εδώ. 3 φορές σημαίνουν 3 πόντους. Θα τους αφαιρέσουμε και θα τους χαρίσουμε στο μπροστινό μέρος. 3 πόντους. Άρα εδώ δεν θα είναι 22, αλλά θα είναι 19. Και εδώ δεν θα είναι 22, εδώ θα είναι 25. Να το ζωγραφίσω, φαίνεται. 1, 3 και εδώ θα είναι 19 στο πίσω, δεν θα είναι 22. Και εδώ θα προσθέσουμε άλλους 3 και θα είναι 25. Ξεκινάμε εμείς 19 πίσω, 12 έχουμε μανίκια και 25 πόντους έχουμε μπροστά. Γιατί το κάνουμε αυτό? Όταν εμείς πηγαίνουμε πέρα δότε, στο πέρα δότε, εμείς στη καλή πλευρά προσθέτουμε πόντο. Πήγαμε πέρα δότε, είχαμε μια καλή και μια ανάποδη. Στη καλή, εδώ, ρεγλάν, προσθέτουμε πόντο. Οπότε στο ένα πέρα δότε έχει προσθετεί πόντος. 1, 2. Ξανά άλλο πέρα δότε. Άλλο πέρα δότε, άλλη μια καλή σειρά είναι. Στην ανάποδη προσθέτουμε. Οπότε έχουν προσθεθεί άλλοι 2 πόντοι. Και ξανά πέρα δότε τρίτη φορά είναι άλλοι 2 πόντοι. Οπότε έχουμε εμείς εδώ 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Και μπροστά έχουμε εμείς ακριβώς 25 πόντους. Οπότε όταν εμείς θα τελειώσουμε αυτά τα πέρα δότε και θα φτάσουμε εμείς σε αυτό εδώ το ύψος, θα έχουμε ίδιο αριθμό πόντων στο πίσω μέρος, ίδιο αριθμό πόντων στο μπροστινό. Τώρα, εμείς αυτά τα πέρα δότε και 3 πόντους σημαίνουν για μας ότι θα βάλουμε 3 σημάδια εδώ και 3 σημάδια εδώ. Άμα εσείς ή άμα στη δικιά σας περίπτωση θα χρειαστείτε εσείς να προσθέσετε εδώ όχι 6 σειρές αλλά 8 σειρές ή 10 σειρές σε περίπτωση που είναι πολύ λεπτό το νήμα και θα χρειαστεί περισσότερα, τότε εσείς 8 δια 2 είναι 4, τότε εδώ θα χρειαστείτε να βάλετε 4 σημαδάκια. Άμα είναι σε περίπτωση που είναι 10 σειρές, εδώ θα χρειαστεί να σηκωθεί. Φαίνεται. Σε περίπτωση που θα χρειαστεί να σηκωθεί 10 σειρές στο πίσω μέρος της λαιμόκομψης, τότε εσείς εδώ στα μανίκια θα βάλετε 5 σημαδάκια και θα πάτε 5 φορές πέρα δότε και θα αφαιρέσετε από εδώ 5 θυλές και θα προσθέσετε εδώ 5 θυλές. Άμα είναι 8 σειρές πέρα δότε, θα αφαιρέσετε από εδώ 4 θυλές, 4 πόντους και θα τους προσθέτουμε εδώ 4 πόντους. Ωραία, αυτό το είπαμε. Τώρα, πείτε ότι σε μας η αρχή και το τέλος, το φιωγκάκι που κρέμεται νηματάκι, είναι εδώ, στο πίσω κάπου. Δεν παίζει κανένα ρόλο που να είναι, αλλά υποθετικά μιλάμε. Οι άλλοι τους αρέσει να αφήνουν εδώ στο πλάι, στριγλάν. Άλλοι μπροστά αφήνουν. Αυτό δεν παίζει κανένα ρόλο. Πείτε ότι εμείς είμαστε εδώ. Αυτό εδώ είναι καλή και το σημαδάκι είναι εδώ. Ξεκινάμε και πηγαίνουμε. Καλή. Κάνουμε εδώ πρόσθετο πόντο. Ριγλάν. Ξαναπρόσθετο πόντο. Καλή και φτάνουμε εδώ στο πρώτο σημαδάκι που έχουμε 3 σημαδάκια. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Το τρίτο, θα είναι το τελευταίο πόντο πριν το ριγλάν. Και εδώ. Το τελευταίο.
Εδώ προσθέσαμε στη καλή πλευρά, εδώ προσθέσαμε, εδώ φτάσαμε. Εδώ εμείς φτάσαμε. Φτάσαμε εμείς εδώ. Γυρνάμε. Θα ζωγραφίσω αλλιώς. Γυρνάμε και πηγαίνουμε ανάποδη. Πάμε στην ανάποδη. Δεν προσθέτουμε πόντος. Πάμε. Φτάνουμε εδώ. Φτάσαμε στο σημείο εδώ. Ξαναγυρνάμε και πηγαίνουμε εδώ πλέον στη καλή εδώ. Προσθέτουμε ένα πόντο και ένα πόντο. Πάμε, πλέκουμε. Αυτό εδώ ριγλάν. Εδώ προσθέτουμε άλλο πόντο και εδώ άλλο πόντο. Φτάνουμε εμείς σε αυτό εδώ το σημείο, το δεύτερο σημείο. Εδώ πλέξαμε 2 φορές. Εδώ δεν πλέξαμε καμία. Φτάσαμε εμείς εδώ. Γυρνάμε στην ανάποδη. Πάμε εμείς στην ανάποδη με άλλο χρώμα. Και πλέκουμε στην ανάποδη. Δεν προσθέτουμε πόντος. Πλέκουμε. Πάμε εδώ. Πάμε μέχρι εδώ. Αυτό είναι το σημείο μας. Ξαναγυρνάμε και πάμε ξανά με τη καλή. Καλή εδώ, καλή. Εδώ καλή, προσθέτουμε πόντο. Και εδώ προσθέτουμε και πάμε. Και εδώ ξανά, επειδή είναι καλή, προσθέτουμε πόντο. Ριγλάν είναι και εδώ προσθέτουμε πόντο. Και πάμε και φτάνουμε εδώ. Αλλά δεν πλέκουμε ριγλάν μέχρι ριγλάν. Φτάσαμε εμείς εδώ. Δεν προσθέτουμε πόντο. Το αφήνουμε εκεί, να περιμένει. Γυρνάμε ξανά στην ανάποδη. Και πάμε στην ανάποδη. Είπαμε δεν προσθέτουμε πόντους. Πάμε. Είμαστε εδώ στην ανάποδη. Αυτό εδώ τώρα είναι 1, 2, 3, 4, 5 και θα κάνουμε και έκτη σειρά. 2, 3, 4, 5, 6. Αυτή θα είναι 7η σειρά. Γιατί έχουμε εδώ τη μισή τη καλή. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Αυτή θα είναι έκτη σειρά. Και πλέον από εδώ και πέρα θα πλέκουμε εμείς κανονικά το γύρω. Εδώ γυρίσαμε και πάμε τη καλή πλευρά εδώ. Προσθέτουμε εμείς εδώ καλή. Εδώ. Πάμε. Εδώ προσθέτουμε. Ξαναπροσθέτουμε. Πάμε. Και από εδώ και πέρα προσθέτουμε και εδώ και κανονικά πηγαίνουμε γύρω. Το θέμα μας είναι ότι όταν πάμε εμείς εδώ την πρώτη φορά, εδώ έχουμε κάνει πλέον 6 και είναι 7η σειρά και εδώ είναι πρώτη. Και σε τέτοια περίπτωση, να το, τι θα μας βγει. Θα σηκωθεί το πίσω μέρος, θα έχουμε ίδιο αριθμό πόντων, όπως είναι εδώ 25, θα έχουμε και εδώ 25. Θα συνεχίσουμε έτσι το πλέξιμο μέχρι τα μανίκια. Αυτό ήταν. Τώρα εγώ εδώ, δεν ξέρω κατά πόσο καταλάβατε, εγώ εδώ, το αφήσουμε λίγο, έχω κάνει και μια λαιμόκομψη με σχετικά χοντρό νήμα. Εδώ που είναι φιωγκάκι μου, φαίνεται, να το μικρύνω λίγο, πρέπει να φαίνεται. Εδώ που είναι φιωγκάκι μου είναι πίσω μέρος και είναι η αρχή μου. Από εκεί, αυτό είναι πίσω μέρος. Εδώ είναι ριγλάν μου, βλέπετε, έχω βάλει σημαδάκια. Εσείς μπορείτε να βάλετε η συνδετήρα ή χαντρούλα ή ό,τι θέλετε. Εμένα η γιαγιά μου με έμαθε και έβαζε τότε διάφορα νηματάκια. Εδώ αυτά είναι τα σημαδάκια μέχρι που να φτάσουμε στα περαδότε. Εδώ είμαστε πίσω και είμαστε στη καλή πλευρά. Πλέκουμε. Ορίστε, φτάσαμε εμείς τώρα στη ριγλάν. Εδώ στη καλή πλευρά, το πώς προσθέτω εγώ πόντο, εδώ έχουμε σημαδάκια. Πιάνω από εδώ, το γυρνάω για να μην μας κάνει τρυπούλα και το πλέκω. Προσθέταμε. Πόντος μπήκε. Το σημαδάκι μας θα το μεταφέρω εδώ.
το πόντο που είναι ριγλάν, εδώ, μεταφέρουμε πρώτα εμείς το σημαδάκι, μην μπερδευόμαστε. Εδώ. Και εδώ τώρα θα ξαναγυρίσω και θα προσθέσω πόντο. Εδώ είμαστε ριγλάν. Πάμε τώρα μέχρι το σημαδάκι, όλο καλή. Εδώ έχουμε σημαδάκι. Εδώ. Αυτό εδώ πλέον, εφόσον φτάσαμε εδώ, δεν το χρειαζόμαστε. Θα το πετάξουμε. Θα κάνουμε το πόντο αυτό και γυρνάμε ανάποδα. Το πρώτο πόντο το μεταφέρουμε άπλεκο και πάμε μέχρι το επόμενο σημαδάκι, όλο ανάποδη. Φτάσαμε εμείς εδώ, το σημαδάκι βλέπετε, το σημαδάκι το λύνουμε, ελευθερώνουμε το πόντο μας, κάνουμε την ανάποδη και ξαναγυρνάμε. Ξανά το πόντο αυτό το μεταφέρουμε το πρώτο πόντο άπλεκο και πάμε τώρα καλή μέχρι ρεγλάν. Το σημαδάκι μας για ρεγλάν και προσθέτουμε πόντο. Εδώ. Το πιάνουμε, γυρνάμε και το πλέκουμε. Ρεγλάν, σημαδάκι, πόντο. Πιάνουμε, γυρνάμε, μας έφυγε, γυρνάμε, πλέκουμε. Πλέκουμε μέχρι το επόμενο μας νηματάκι. Να το, εδώ είναι. Το λύνουμε. Εγώ το λύνω. Εσείς μπορεί να έχετε κάποιο άλλο πιαστράκι. Εδώ είναι. Το πλέκουμε και γυρνάμε πίσω. Το πρώτο άπλεκο και πάμε ξανά όλα ανάποδη μέχρι το επόμενο σημαδάκι. Να το, εδώ είναι. Το βγάζουμε, πετάμε, το πλέκουμε και γυρνάμε ξανά πίσω. Το πρώτο άπλεκο και πάμε. Να το, σχεδόν φτάσαμε στο δεύτερο ριγλάν. Θα την ελευθερώσουμε λίγο. Αυτή είναι καλή. Και εδώ έχουμε τελευταία. Την ελευθερώνουμε. Την πλέκουμε και γυρνάμε πίσω. Γυρνάμε. Το πρώτο πόδο είναι άπλεκο και πάμε όλα ανάποδα. Αυτό εδώ είναι. Το βγάζουμε, το νηματάκι μας το πετάμε, κάνουμε ανάποδη και γυρνάμε και πλέον πλέκουμε ολόκληρους γύρους κανονικούς με καλή. Το πρώτο πόντο το βγάζουμε, φτάνουμε εμείς στο σημείο που είναι ριγλάν μας, προσθέτουμε εδώ πριν το σημάδι, όταν πάμε πριν το σημάδι, γιατί εγώ την πρώτη φορά τα μπέρδεψα λίγο, αφαιρέθηκα. Εδώ προσθέτουμε σημάδι, προσθέτουμε πόντο πριν το σημάδι, μετά παίρνουμε σημάδι, μεταφέρουμε, μετά έχουμε το πόντο που είναι το ριγλάν, μετά ξανά το σημάδι και μετά ξανά προσθέσουμε. Να θυμόμαστε ότι σημάδι με το πόντο που σχηματίζει ριγλάν είναι μαζί, μη χωριστούν. Και πάμε ξανά. Ξανά προσθέτουμε πόντο για το ριγλάν
βαρύνει το σημαδάκι. Παίρνουμε σημαδάκι, μεταφέρουμε, πλέκουμε εμείς το πόντο που είναι ριγλάν, ξανά σημαδάκι μαζί με το πόντο αυτό πάει και ξανά πρόσθετο πόντο. Φτάσαμε εμείς εδώ και τώρα προσθέτουμε κανονικά και τους πόντους, τους μπροστινούς που τους είχαμε αφήσει. Εδώ ένα, σημαδάκι μεταφέρουμε, το πόντο τρικλάν, σημαδάκι μεταφέρουμε, ξανασηκώνουμε, το γυρνάμε, προσθέτουμε. Γυρνάμε για να μην μας σχηματίσει κενό, μην μας σχηματίσει τρύπα. Αλλιώς άμα θέλετε σχέδιο με τρυπούλες, καμία αντίρρηση. Και πάμε πλέον την πρώτη βόλτα μας, που στο πίσω μέρος της λαιμόκομψης εμείς έχουμε κάνει 7 σειρές, ενώ εδώ θα κάνουμε τώρα την πρώτη σειρά. Καθίστε να τραβήξω εγώ λίγο. Εμείς που πλέξαμε όλο το ολόκληρο το γύρο, από εδώ περάσαμε, προσθέσαμε ένα πόντο και ένα πόντο, οπότε εδώ τώρα έχουμε 27. Εδώ τώρα φτάσαμε, κάναμε γύρο και εδώ, μέχρι εδώ φτάσαμε. Εδώ ξεκινήσαμε, οπότε εδώ πρέπει να έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Τώρα, επειδή η πολιτική όλη για λαιμόκομψη και για το μανίκι ριγλάν είναι ότι το ένα γύρο το πλέκουμε χωρίς να προσθέτουμε πόντο εδώ και στο άλλο γύρο το προσθέτουμε, για να μην μπερδευόμαστε, καθόμαστε και μετράμε, εγώ προσωπικά κάνω το εξής. Πλέον δεν το σηκώνω το πόντο εδώ το πρόσθετο, πάμε να σας δείξω. Πλέκουμε, εδώ περάσαμε εμείς την ουρίτσα μας, πλέκουμε, φτάνουμε εμείς στο σημαδάκι εδώ και εδώ θα κάνουμε ένα ρίξιμο. Κάνουμε ένα ζετέ, κλασικό. Μεταφέρουμε, πλέκουμε, ζετέ, όχι, κοίτα μπερδεύομαι. Ζετέ εδώ, μεταφέρουμε πρώτα το σημαδάκι, μην ξεχνάμε γιατί είναι και ώρα περασμένη. Ζετέ εδώ είναι το σημαδάκι μας το ριγλάν, τη γραμμή, ζετέ εδώ και μετά συνεχίζουμε, πλέκουμε. Ώστε όταν φτάσουμε εμείς στο επόμενο γύρο, βλέπουμε ότι εδώ είναι ζετέ, δεν το φαίνεται. Τώρα θα πλέξω εγώ να σας δείξω το τι εννοώ. Τώρα προσέξτε λίγο, φτάσαμε εμείς, να το, από εδώ είναι, να μας κοιτάει και λίγο, μια καλή και βλέπουμε, εδώ είναι ζετέ. Οπότε αυτό εδώ, το πρόσθετο πόντο το ζετέ, το σταυρώνουμε, έτσι, και το πλέκουμε. Οπότε ξέρουμε, σε αυτή εδώ τη σειρά, όλα τα ζετέ, τα πλέκουμε, τα σημαντάκια τα μεταφέρουμε, να το ξανά ζετέ, φαίνεται. Εδώ πλέκουμε και πάμε γύρω γύρω. Πλησιάζουμε το επόμενο ρεγλάν, βλέπουμε ζετέ, οπότε εδώ ζετέ το σταυρώνουμε, το πλέκουμε, μεταφέρουμε τα σημαδάκια, πλέκουμε το πόντο ρεγλάν μας, ξανά ζετέ, το πάμε σταυρωτό, πλέκουμε. Αυτό ήτανε. Βλέπετε, τα φαίνονται εδώ. Να το, φαίνεται. Πόντος, άπλικος. Πλέκουμε. Ζετέ. Το πλέκουμε σταυρωτό. Ξαναπλέκουμε, εδώ δεν υπάρχει ζετέ. Να το, είναι πόντος σταυρωτός. Οπότε ξαναπροσθέσουμε ένα πόντο εδώ. Και έτσι δεν μπερδευόμαστε. Γιατί μπορεί, είμαστε με παρέα ή στο σπίτι, με τα παιδιά μας ή κάποιος του σπιτιού θα μας μιλήσει, θα μας απασχολήσει, θα μας φύγει κανένας πόντος. Αυτή εδώ τώρα είναι η λαιμόκομψή μας. Μετά εμείς εδώ αυτό θα το λύσουμε, που το έχω δέσει, θα το μπαντέψουμε με ένα βελονάκι να είναι ομοιόμορφο. Πάμε να το δούμε κιόλας. Να το.
Βλέπετε, αυτή εδώ είναι το χαμηλάκι μας. Τώρα σε εμάς εδώ χρειαστήκαμε εμείς 1, 2, 3, 4, 5, 6 σειρές. Μετριούνται κιόλας. Πιστεύω πως ναι, φαίνεται. Σε περίπτωση που εσείς θα χρειαστείτε, γιατί εδώ που έχω πάρει χοντρό νήμα, σε περίπτωση που εσείς θα έχετε πιο λεπτό νήμα και θα χρειαστείτε εσείς πιο πολλές σειρές, περισσότερες, ή 8 ή 10 σειρές ή 12 σειρές, θα κοιτάξετε 12 σειρές, πόσες φορές θα πάτε πέρα δότε? Στις 12 σειρές θα πάτε πέρα δότε 6 φορές. Άρα θα χρειαστεί να αφαιρέσουμε 6 πόντους από εδώ, να προσθέσουμε 6 πόντους εδώ και θα πάμε να βάλουμε 6 σημαδάκια εδώ μέχρι τη ραφή, τη τρικλάν. Και εδώ 6. Ώστε να φτάσουμε εμείς να πάμε 6 φορές περαδότε, να κάνουμε εμείς 12 σειρές εδώ με το περαδότε 6 φορές, και εδώ δεν θα έχουμε κάνει ούτε μία σειρά. Και την πρώτη σειρά θα κάνουμε εδώ, όταν θα κάνουμε εκεί πλέον 13η σειρά. Δεν ξέρω τι άλλο μπορώ να σας πω. Μου φαίνεται ότι το εξήγησα, τουλάχιστον προσπάθησα να εξηγήσω με πιο εύκολο τρόπο και πιο απλό. Σας το είπα έτσι όπως σε εκείνα τα χρόνια που ήμουν ακόμα παιδάκι, έτσι όπως μου το είπε η γιαγιά μου. Θα χαρώ πάρα πολύ αν βοήθησα σε κάποιον ή αν φάνηκα χρήσιμη. Αν δεν καταλάβατε κάτι, ρωτήστε με στα σχόλια. Θα προσπαθήσω με το πιο απλό τρόπο να σας απαντήσω. Δεν νομίζω ότι έχω να προσθέσω κάτι. Καλές βελονιές και καλή διασκέδαση. Γεια σας!